διανύουμε τις τελευταίες μέρες της χρονιάς και ένα νέο ψαρευτικό ταξίδι έχει μόλις ξεκινήσει. Ταξιδεύω μόνος και σε 450 χιλιόμετρα περίπου θα συναντήσω το φίλο μου τον Χρήστο που με περιμένει. Τρεις ή μισή ώρες μετά και βρίσκομαι επιτέλους στο βάλτο του Αχαίροντα. Ξεκούραση, φαΐ και το χάραμα, μια νέα ψαλευτική περιπέτεια ξεκινάει. Με 0 βαθμούς εξωτερική θερμοκρασία και την υγρασία στο max, το χάραμα είναι μια δύσκολη ώρα. Μας αποζημιώνει όμως με τα υπέροχα χρώματά του. Καλημέρα, καπιταλή μου! Καλημέρα, κατά Χριστό! Έχει λίγο κρύο, Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Θα δούμε για λίγο ψάρεμα. Τσακμάκι, πήρε. Πέλα, δεν ξέρω πώς είναι. Το μάτιας. Όχι, αφού πήρε, είμαστε κομπλέ. Ωραίο το ξημέρωμα, αλλά και κρύο. Κινηθούμε ριχά, αναζητώντας λαβράκια και συναγρίδες.
αποφασίζω να ζεστάνω το σημάδι μου χτυπώντας μια ωραία μπαφ. Εκμεταλλευόμενος τη διαμόρφωση του βυθού, παραμένω αθέατος και αναζητώ σημάδια από κάποια συναγρίδα στην περίμετρο. Ένας μεγάλος αργός φαίνεται να φεύγει στο βάθος προς τα βαθιά και στην επόμενη βουτιά θα αντικρίσω ένα σαργό πραγματικό τέρας. Το ψάρι είναι σίγουρα πάνω από 2 κιλά και δεν δέχεται να πλησιάσει με τίποτα. Η επόμενη βουτιά θα γίνει προς τα εκεί που πήγε το ψάρι.
Για τις επόμενες 20 περίπου βουτιές έβλεπα διαρκώς ωραίους αργούς στα ρηχά. Όμως τα σημάδια του ψηλού μου έλεγαν ότι κάτι καλύτερο υπάρχει τριγύρω. Αποφασίζω να μην χτυπήσω κάποιον από τους αργούς, ενώ η κάμερά μου έχει ξεμείνει από μπαταρία και γράφει για λίγα μόλις δευτερόλεπτα πριν κλείσει. Έτσι, σε μία από τις επόμενες βουτιές και ενώ βρίσκομαι κρυμμένο στο βυθό, βλέπω από αριστερά μου δύο ωραίες συναγρίδες να πλησιάζουν. Κρύβομαι πίσω από το βράχο, ανοίγω την κάμερα και αυτό εδώ είναι που ακολουθεί. Για αυτό την κάνω κάτω την άλλη, γιατί την τέλειωσε η μπαταρία. Είδαμε στο τέτοιο. Κάτι είναι καυτό, καπταδήμο! Συναγριδούλα! Ωραία, ω μαλάκα! Μπορεί να μου σχιστεί εμένα πέρσι αυτή, να ξέρεις. Θυμάσαι που είχαμε σχιστεί δύο σε μια μέρα. Μπορεί να είναι μία από τις δύο, εδώ ήμασταν. Ωραία, 3 κιλά, 3,5 σίγουρα. Ωραία. Η άλλη ήταν τριπλάσια, αλλά δεν πειράζει. Ναι, μωρή παιχτούρα, μπράβο ρε Δήμα. Μπράβο ρε φίλε. Και τι μία κρύβες μωρή πουτάνα. Κοίταγα πίσω και απογοητεύτηκα. Τελικά δεν έχεις κρύψει. Μπράβο, μπράβο. Ήθελα να κάνω κι άλλα καφέρια, αλλά δεν σκοτωθεί. Εδώ στην Καταρίνη, δεν είναι ένα σάρου γάμος. Είναι χοντρούλι, χοντρούλι. Ζε, χοντρούλι. Ας είναι το φαρντεστή και το δίκοστη. Ο πρώτος τετράγωνος αργός. Ναι.